Έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν η γυναίκα που σας ενδιαφέρει νιώθει το ίδιο για εσάς? Οι γυναίκες συχνά εκφράζουν την έλξη τους, όχι με τα λόγια, αλλά με τις πράξεις τους. Αν είναι πραγματικά ελκυσμένοι προς εσάς, υπάρχουν ανεπαίσθητα πράγματα που θα κάνει ασυνείδητα όταν είναι κοντά σας. Δώστε μεγάλη προσοχή, γιατί σήμερα εξερευνούμε τη συναρπαστική ψυχολογία της γυναικείας έλξης. Μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα μπορείτε να εντοπίσετε τα σημάδια του ενδιαφέροντός της χωρίς καν να χρειαστεί να ρωτήσετε. Το πρώτο και πιο αποκαλυπτικό σημάδι είναι η οπτική επαφή. Όταν μια γυναίκα έλκεται έντονα από εσένα, τα μάτια της θα της διώξουν τα συναισθήματά της. Μπορεί να σας κλέψει τα βλέμματα και αν την πιάσετε να κοιτάζει, μπορεί γρήγορα να κοιτάξει μακριά με ντροπαλό τρόπο. Αυτό δεν είναι απλή σύμπτωση, είναι μια φυσική απάντηση που βασίζεται στην έλξη. Ψυχολογικές μελέτες αποκαλύπτουν ότι η παρατεταμένη οπτική επαφή ενθαρρύνει την οικειότητα και τη σύνδεση. Αν την παρατηρήσετε να κοιτάζει στα μάτια σας περισσότερο από ό,τι συνήθως ή δείτε τις κόρες της να διαστέλλονται, είναι σαφές σημάδι ενδιαφέροντος. Οι γυναίκες που ελκύονται βαθιά από κάποιον συχνά δυσκολεύονται να αντισταθούν στο να κοιτάξουν, ακόμα και όταν προσπαθούν να είναι λεπτές. Στη συνέχεια, ας μιλήσουμε για τη γλώσσα του σώματος. Πάνω από το 90% της επικοινωνίας είναι μη λεκτική. Και αυτό ισχύει ιδιαίτερα στη σφαίρα της έλξης. Να τι πρέπει να προσέξετε? Αν σας αντιμετωπίσει απευθείας με χαλαρή στάση, είναι ένα υποσυνείδητο σημάδι ότι νιώθει άνετα και ενδιαφέρεται. Το να παίζει με τα μαλλιά της, να ρυθμίζει τα ρούχα της ή να αγγίζει ελαφρά το λαιμό της είναι ανεπαίσθητες ενέργειες που σηματοδοτούν ότι προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή σας. Αυτές οι χειρονομίες πηγάζουν από μια έμφυτη επιθυμία να φαίνεται πιο ελκυστική σε κάποιον που της αρέσει. Όταν κλείνει κατά τη διάρκεια των συνομιλιών, δεν προσπαθεί απλώς να ακούσει καλύτερα. Είναι ένα σημάδι ότι θέλει να γεφυρώσει το φυσικό και συναισθηματικό χάσμα μεταξύ σας. Έχετε παρατηρήσει πόσο γελάει όταν είστε κοντά? Οι γυναίκες έλκονται από άντρες που τις κάνουν να νιώθουν καλά. Αν σας ελκύει πολύ, θα γελάσει με τα αστεία σας, ακόμα και αν δεν είναι ιδιαίτερα αστεία. Πέρα από το γέλιο, αναζητήστε παιχνιδιάρικα πειράγματα ή ανάλαφρο σαρκασμό. Αυτοί είναι οι τρόποι της να συνδέεται μαζί σας και να διατηρεί την αλληλεπίδραση διασκεδαστική και ελκυστική. Μια τέτοια συμπεριφορά δείχνει ότι αισθάνεται αρκετά άνετα ώστε να χαμηλώνει την επιφυλακή της και να δείχνει την παιχνιδιάρικη πλευρά της. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα σημάδια έλξης είναι ο καθρέφτης. Αυτό σημαίνει ότι μιμείτε ασυνείδητα τις χειρονομίες, τη στάση ή ακόμα και τα μοτίβα ομιλίας σας. Για παράδειγμα, αν σκύβετε μπροστά, μπορεί να κάνει το ίδιο. Εάν σταυρώσετε τα χέρια σας, μπορεί να παρατηρήσετε ότι αντιγράφει αυτή την κίνηση αμέσως μετά. Οι ψυχολόγοι το αποκαλούν αυτό φαινόμενο χαμελέοντα. Μία φυσική τάση να αντικατοπτρίζουμε τη συμπεριφορά κάποιου που μας αρέσει. Είναι ο τρόπος της να χτίζει σχέσεις και να ευθυγραμμίζεται μαζί σου. Μία γυναίκα που σας ελκύει θα αναζητά συχνά πιθανότητες να είναι κοντά σας, ακόμα και αν αυτό φαίνεται τυχαίο στην αρχή. Παρατηρήστε πόσο συχνά εμφανίζεται σε μέρη που συχνάζετε ή καθυστερείτε μετά από ομαδικές συγκεντρώσεις μόνο για να συνομιλήσετε. Αν βρίσκει δικαιολογίες για να περνάει περισσότερο χρόνο μαζί σας, όπως να ζητά βοήθεια για κάτι δευτερεύον ή να σας προσκαλεί να συμμετάσχετε μαζί της για μία περιστασιακή δραστηριότητα, αυτές οι ενέργειες είναι σκόπιμοι τρόποι να μείνετε κοντά σας. Η έλξη δεν είναι μόνο σωματική, είναι και συναισθηματική. Όταν σε μια γυναίκα αρέσεις, θα αρχίσει να μοιράζεται προσωπικά στοιχεία για τη ζωή, τα όνειρα ή τους φόβους της.
Αυτό το επίπεδο ευπάθειας είναι σπάνιο και συνήθως προορίζεται για άτομα με τα οποία εμπιστεύεται ειλικρινά και αισθάνεται συνδεδεμένη. Αν ανοιχτεί για το παρελθόν, την οικογένεια ή τα μελλοντικά της σχέδια, είναι ένας τρόπος να χτίσει έναν βαθύτερο συναισθηματικό δεσμό. Ακούστε προσεκτικά, καθώς αυτή η ανοιχτότητα σηματοδοτεί ότι σας βλέπει ως κάποιον ξεχωριστό. Ένας άλλος μεγάλος δείκτης είναι όταν παρατηρεί τα μικρά πράγματα για εσάς. Είτε πρόκειται για ένα νέο πουκάμισο, είτε για μία μικρή αλλαγή στο κούρεμά σας. Τα σχόλιά της σε αυτές τις λεπτομέρειες δείχνουν ότι δίνει μεγάλη προσοχή. Η έλξη οξύνει την εστίαση, έτσι θα εντοπίσει πράγματα που οι άλλοι παραβλέπουν. Φιλοφρονήσεις όπως «αυτό το χρώμα σου φαίνεται υπέροχο» ή «άλλαξες κάτι, σου ταιριάζει» είναι λεπτοί τρόποι να εκφράσει τον θαυμασμό της. Η έλξη μπορεί επίσης να αναδείξει προστατευτικά ένστικτα. Εάν ενδιαφέρεται βαθιά για εσάς, μπορεί να δείξει διακριτικά σημάδια ζήλιας όταν αλληλεπιδράτε με άλλες γυναίκες. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα δημιουργήσει μια σκηνή, αλλά μπορεί να παρατηρήσετε μικρές αλλαγές στον τόνο ή τη γλώσσα του σώματός της. Μπορεί ακόμη και να προσπαθήσει να αναστρέψει την προσοχή σας σε αυτήν με μια νέα συζήτηση ή ένα ανάλαφρο σχόλιο. Η αναγνώριση αυτών των σημαδιών έλξης μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε καλύτερα τα συναισθήματά της και να αποφασίσετε πώς να ανταποκριθείτε. Οι πράξεις συχνά μιλούν πιο δυνατά από τα λόγια, ειδικά σε θέματα καρδιάς. Εάν έχετε παρατηρήσει κάποια από αυτές τις συμπεριφορές, το πιθανότερο είναι ότι ενδιαφέρεται περισσότερο για εσάς παρά το αφήνει. Δώσε προσοχή, μείνε σίγουρος και κάνε το επόμενο βήμα αν νιώθεις το ίδιο. Θέλετε να μάθετε περισσότερα για την έλξη και την ανθρώπινη συμπεριφορά. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να χτυπήσετε το καμπανάκι ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ πληροφορίες που μπορούν να μεταμορφώσουν τις σχέσεις σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.